Βρισκόμαστε σε ένα Tesla Model 3 Performance μαζί με το φίλο του Δημήτρη που ήρθε από τη Σουηδία, έκανε ένα απίστευτο road trip, διέσχισε 9 χώρες και κατέληξε στην Ελλάδα, στην Πάτρα, και γι' αυτό το λόγο τον έχουμε σήμερα μαζί μας. Σε ευχαριστώ Δημήτρη για την πρωτοβουλία που πήρες να έρθεις να μοιραστείς την εμπειρία σου. Να είσαι καλά. Και έχω ζητήσει από τον κόσμο και από το κοινό μου να μας γράψει ερωτήσεις τι θα ήθελες να μάθει από ένα τέτοιο ταξίδι. Μπορούν να κάνουν ταξίδια τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Για να δούμε. Και επειδή από ό,τι φαντάζομαι χρησιμοποίησες πολύ Tesla Supercharger, θα βάλουμε το link, το referral link στην περιγραφή του βίντεο. Αν κάποιος θέλει να αγοράσει ηλεκτρικό αυτοκίνητο Tesla, θα υπάρχει link στην περιγραφή του βίντεο να πάρετε δωρεάν Superchargers για να έχεις και να γυρίσεις πίσω μερικά χιλιόμετρα. Ωραία, ωραία. Πάμε πρώτη ερώτηση που ήταν και η πιο συχνή ερώτηση μαζί με τη δεύτερη. Πόσες στάσεις για φόρτιση έκανες και πόσο χρόνο περίπου έπαιρνε η κάθε φόρτιση? Να ξεκαθαρίσω ότι για να φορτίσει 100% ένα Model 3 χρειάζεται περίπου 40 με 50 λεπτά ανάλογα με πόσο ποσοστό μπαταρίας θα πας στο φορτιστή. Στο δικό μου το πλάνο είχα μόνο Tesla φορτιστές. Αναγκαστικά φόρτισα μόνο μία φορά εκτός Tesla φορτιστών γιατί δεν υπήρχαν. Και αυτό είναι στα Βαλκάνια, θα σας τα πω στη συνέχεια. Λοιπόν, έκανα συνολικά 4.000 χιλιόμετρα, ξεκίνησα από Στοκχόλμη μέχρι Πάτρα και έκανα 20 στάσεις. 20 στάσεις των 20 έως 30-35 λεπτών έκαστος. Μια χαρά, πολύ καλή ταχύτητα θα έλεγα. Έκανες και διανυκτέρευση στο δρόμο? Έκανα μία διανυκτέρευση στην Αυστρία. Οδηγήσαμε πολλές ώρες σερί και έτσι τεστάραμε και το αυτοκίνητο, να δούμε αν ζεσταίνεται, πώς λειτουργεί η μπαταρία, και ανακάλυψα ότι στις σκανδιναβικές χώρες, όταν ο καιρός ήταν πιο κρύος, έβγαζα λιγότερα χιλιόμετρα από ότι μπαίνοντας Γερμανία που ο καιρός ζέστανε. Εκεί η μπαταρία δούλεψε πιο ομαλά, ήταν πιο ζεστή και είδα διαφορά στα χιλιόμετρα. Κάθε πόσα χιλιόμετρα σταμάταγες για φόρτιση και με τι ποσοστό μπαταρίας ξεκίναγες και τελείωνες τη φόρτιση? Γέμιζες δηλαδή full ή όχι, φαντάζομαι? Όχι. Ο Tesla φορτιστής σου λέει να πας με λιγότερο από 20% για να πάρεις το μέγιστη ισχύ, 250 kW. Επίσης δεν ήταν και 20 Tesla φορτιστές στις 20 στάσεις 250, κάποιοι ήταν 150. Ναι. Έφτανα περίπου με 20% σε κάθε φορτιστή. Φαντάζομαι. Το έκανα αυτό για να είμαι πιο safe. Σου βγάζει και πρόγραμμα το... Εννοείται, μόλις βάλεις το destination που θέλεις να πας, την τοποθεσία, σου δείχνει πόση ώρα θες, πόσα χιλιόμετρα και με πόσο της 100 μπαταρία θα φτάσει στον προορισμό. Εάν, να σου δώσω ένα παράδειγμα, στη Γερμανία που ταξιδέψαμε βράδυ την Autobahn, πηγαίναμε και λίγο πιο γρήγορα, να πάνω από 200 χιλιόμετρα. Μην το κάνετε. Απλά ήταν οι συνθήκες ιδανικές, ήταν άδειος ο δρόμος, δεν είχε όριο. Πήγαμε μέχρι 260 να σου δώσω να καταλάβεις. Και μας έβγαλε μήνυμα, είχαμε βάλει ένα φορτιστή στα 200 χιλιόμετρα μακριά και μας έβγαλε μήνυμα ότι πρέπει να πέσουμε κάτω από 130 χιλιόμετρα αν θέλουμε να φτάσουμε στον προορισμό μας. Εμείς συνεχίσαμε με την ίδια ταχύτητα για να δούμε πώς θα ανταποκριθεί το αυτοκίνητο και από μόνο του μας έβγαλε σε πιο κοντινό Tesla φορτιστή. Μας άλλαξε δηλαδή, μας έβαλε μία στάση από μόνο του για να μην ξεμείνουμε στον δρόμο. Οπότε ναι, 20 και φόρτιζα μέχρι 80. Γιατί μέχρι 80 θέλεις 15 με 20 λεπτά. Με τι ταχύτητα ταξίδευες και αν χρησιμοποιούσες air condition στην οδήγηση? Ναι, air condition χρησιμοποίησα από το πρώτο λεπτό μέχρι το τελευταίο. Ακόμα και στη Σουηδία που ταξιδεύαμε βράδυ, για να μην έχουμε και τον αέρα που οι συνθήκες ήταν καλές. Είχαμε 25 βαθμούς, θα μπορούσαμε να μην έρθουμε air condition. Ταξιδεύαμε από 120, 140 εκεί. Κανονικές, δηλαδή στα όρια κυκλοφορίας. Μόνο στη Γερμανία πήγαμε λίγο πιο γρήγορα που ήταν το επιτρεπτό. Πόσο εύκολο ήταν να βρεις ξενοδοχεία με παροχή φορτιστή? Δηλαδή φόρτισες εκεί μιας και είχες το Supercharger, δεν ασχολήθηκες καθόλου? Είναι πολύ εύκολο. Επίσης βρήκα ξενοδοχεία με Tesla Supercharger μέσα αρκετά. Δηλαδή βρήκα και στο Βελιγράδι, βρήκα και στη Γερμανία πάρα πολλά. Οπότε είναι πολύ εύκολο να βρεις Tesla. Εγώ χρησιμοποίησα μόνο Tesla φορτιστές, οπότε είναι πολύ εύκολο να βρω και ξενοδοχείο με Tesla φορτιστή. Σκέψου τώρα στην Ελλάδα, αυτά μας ακούγονται λίγο εξωπραγματικά, να έχεις ένα ξενοδοχείο με Tesla. Θα μπορούμε να δείξουμε
ένα παράδειγμα αργότερα με το χάρτη πόσους σταθμούς φόρτισης υπάρχουν στην Ευρώπη. Ναι. Ευρώπη εννοώ Γερμανία, Αυστρία, Ελβετία, Δανία και πόσοι υπάρχουν στα Βαλκάνια. Δηλαδή ο κόσμος πόσο πίσω είμαστε ακόμα σε αυτό το τομέα. Πόσες μέρες έκανε συνολικά να έρθεις? Έκανα συνολικά 3 μέρες με μία διανυκτέρευση στην Αυστρία. Άλλος ένας φίλος ρωτάει αν η εκτίμηση των χιλιόμετρων της αυτονομίας από το αυτοκίνητο ήταν αξιόπιστη. Στο 100% της μπαταρίας σου δίνει αυτονομία 476 χιλιόμετρα. Να. Το συγκεκριμένο αυτοκίνητο. 476 χιλιόμετρα δεν κάνεις ποτέ. Καλοκαίρι, με air condition, με ταχύτητα πάνω από 140, αδύνατον. Να. Ήταν πολύ αξιόπιστη το calculation που έκανε για τον προορισμό. Δηλαδή σου έλεγε θα φτάσει με 20% και έφτανες με 20%. Εάν αύξηνες ταχύτητα, σου έλεγε θα φτάσει με 18%. Αυτό ήταν πολύ, πολύ accurate και βοήθησε πάρα πολύ. Οπότε ήμασταν πιο safe. Γιατί εντάξει, η Γερμανία είχε ανά 100 χιλιόμετρα, ανά 50 είχε φορτιστεί. Αλλά κατεβαίνοντας κάτω προς τα Βαλκάνια δεν είχαμε αυτή τη δυνατότητα. Δηλαδή, αν σου δείξω το χάρτη, υπάρχουν 4 φορτιστές σε όλα τα Βαλκάνια και άλλοι 4 στην Ελλάδα. Οπότε έπρεπε να πάμε με σταθερή ταχύτητα για να φτάσουμε στον προορισμό μας στην ώρα μας και με safe ποσοστό. Ουσιαστικά δεν σε νοιάζει πόσα χιλιόμετρα, σε νοιάζει να φτάσεις στον προορισμό σου να φορτίσεις. Ακριβώς. Κάναμε περίπου 300 χιλιόμετρα αναφόρτιση και φτάναμε με 20%, έτσι ξαναλέω. 300 χιλιόμετρα αναφόρτιση. Ναι. Και φτάναμε με 20%, φτάσαμε και με 10, φτάσαμε και με 35. Οπότε υπολογίζαμε, βλέπαμε το ποσοστό με πόσο θα φτάσουμε και έτσι πηγαίναμε με την αντίστοιχη ταχύτητα που θέλαμε. Δηλαδή πηγαίναμε λίγο πιο γρήγορα, λίγο πιο αργά. Άλλος φίλος ρωτάει ποιο ήταν το κόστος φόρτισης, πώς άλλαζε από χώρα σε χώρα. Να ξεκινήσω με το μεγάλο παράπονο που έχω, που σου ανέφερα και προηγουμένως. Δυστυχώς στην Ελλάδα και συγκεκριμένα στην Αταλάντη και στον Ψαθόπυργο, που είναι κοντά σε εμάς εδώ στην Πάτρα, έχουμε το πιο ακριβό ρεύμα σε όλο τον κόσμο. Σχεδόν σε όλο τον κόσμο. Γιατί έψαξα τα ρεύματα στην Αμερική, πόσο κοστίζει η κιλοβατόρα στην Αμερική, στην Ισπανία, στην Ολλανδία, όλες τις σκανδιναβικές χώρες. Πήγα ακόμα και στην Ελβετία, που ξέρω ότι είναι μια ακριβή χώρα και πλούσια χώρα. Πήγα και στις Κάνες, πήγα στο Παρίσι. Τέτοιο ρεύμα, τέτοια ακρίβεια πουθενά. Στο Ψαθόπυργο αυτή τη στιγμή το ρεύμα κοστίζει 61 λεπτά του ευρώ η κιλοβατόρα και στην Αταλάντη 64. Σε όλο το ταξίδι, στις προηγούμενες 8 χώρες που πέρασα, δεν φόρτισα πουθενά πάνω από 40 κιλοβατόρες. Ωραία. Πουθενά. Δηλαδή γέμιζα το αυτοκίνητο με 20 ευρώ. Καλά, στη Σουηδία το ρεύμα είναι τσάμπα. Δίνω 20 λεπτά την κιλοβατόρα. Φορτίζω με 15 ευρώ 100% και στην Πάτρα φόρτισα 60% με 30 ευρώ. Η Βουλγαρία είναι ακόμα δωρεάν. Το μέσο κόστος ή το σύνολο του ταξιδιού, ας πούμε, Ελλάδα για τα 4.000 χιλιόμετρα. Έκαψα 260 ευρώ. Υπολογίζοντας βέβαια τις 5 στάσεις που δεν πλήρωσα, μία στα Σόφια και 4 στην Ελλάδα που ήταν δωρεάν επειδή ήρθα πριν τις 24 Ιουλίου. Ναι. Και πέρυσι έκανα το ίδιο ταξίδι με ένα πετρελοκίνητο αυτοκίνητο μεγάλου κυβισμού και βαρύ. Περίπου τα ίδια κιλά με αυτό και πλήρωσα γύρω στα 700 ευρώ πετρέλαιο. Ωραία. Το 1 τρίτο της τιμής. Εντάξει, λογικό είναι. Να σημειωθεί επίσης ότι υπάρχει μια γέφυρα που ενώνει τη Σουηδία με τη Δανία, μια υποβρύχια γέφυρα, η οποία κόστιζε 110 ευρώ να περάσει απέναντι. Διόδια της γέφυρας. Και εμείς πήγαμε γύρω στα 100 με 150 χιλιόμετρα παραπάνω. Πήγαμε δηλαδή πιο ψηλά στη Δανία και κατεβήκαμε κάτω και κάψαμε 20 ευρώ. Δεν πληρώσαμε το διόδιο της γέφυρας γιατί ήταν τεράστια διαφορά. Σύμφερε να κάνουμε πιο πολλά χιλιόμετρα από το να περάσουμε. Εννοείται. Μπορείς να κάνεις το ίδιο ταξίδι με κάποιο άλλο αυτοκίνητο. Ο φίλος ρωτάει για Nissan Leaf δεκαετίας που έχει αυτονομία 100 χιλιόμετρα. Το θεωρώ λίγο δύσκολο, αλλά πες ότι δεν έχεις Nissan Leaf και έχεις ένα ID3, ας πούμε. Θεωρητικά μπορείς να το κάνεις. Θεωρητικά μπορείς. Μπορείς γιατί υπάρχουν φορτιστές πλέον παντού από 22 kW μέχρι 50 μέχρι 190. Αλλά πρακτικά είναι πάρα πολύ δύσκολο. Δηλαδή κουράστηκα εγώ που δεν ασχολιώσουν με εφαρμογές καθόλου. Ναι, και πήγαινα μόνο σε Tesla φορτιστή που είχε και πάρα πολλούς. Ναι. Τώρα το να ψάχνεις αν δουλεύει η εφαρμογή, να έχεις 1000 εφαρμογές στο κινητό σε κάθε χώρα, χώρες, σε κάθε πόλη, νομίζω ότι είναι όχι δύσκολο, είναι ακατόρθωτο θα έλεγα, αλλά κάποιος μπορεί να το κάνει. Όταν μπήκε στην Ελλάδα, τι έπαιζε, υπάρχουν αρκετά σημεία φόρτιση ή είμαστε ακόμα σε πρωτόγνωρα? Όπως προείπα, η Ελλάδα είναι λίγο πίσω ακόμα. Μιλάω πάντα για Tesla φορτιστές. Σίγουρα υπάρχουν μικρότερες ισχύς φορτιστές σε όλη τη χώρα. Όταν μπήκα στην Ελλάδα, δυστυχώς από τα Σόφια δεν μπορούσα
με μία φόρτιση να φτάσω σε Tesla φορτιστή στην Ελλάδα. Ο πρώτος φορτιστής είναι στη Λάρισα, οπότε Σόφια Λάρισα είναι πάρα πολλά χιλιόμετρα, δεν γίνεται να το κάνεις. Οπότε αναγκαστικά έκανα μία στάση στα σύνορα Ελλάδας-Βουλγαρίας σε ένα Kia φορτιστή 190 kW. Γέμισα τέρμα εκεί και μετά πήγα στη Λάρισα. Τελευταία ερώτηση που έχω είναι αν στη Σουηδία το κράτος δίνει επιδότηση για αγορά ηλεκτρικού αυτοκινήτου και αν ναι, πότε παίρνεις τα χρήματα της επιδότησης. Γιατί στην Ελλάδα δεν ξέρω αν το γνωρίζεις, τα παίρνεις, εγώ έκανα ένα χρόνο να τα πάρω. Δηλαδή τα πληρώνεις όλα, τα πληρώσεις 48 και θα πάρεις τα 8 μετά από ένα χρόνο. Στη Σουηδία, για να μην σου πω ψέματα, δεν το γνωρίζω ακριβώς. Υπήρχε σίγουρα επιδότηση για όλα τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Επίσης υπάρχουν κάποιοι δρόμοι στο κέντρο που μπορείς να πας μόνο με ηλεκτρικό αυτοκίνητο. Απαγορεύεται να μπει οποιοδήποτε άλλο αυτοκίνητο. Νομίζω ότι τελευταία έχει σταματήσει η επιδότηση τα τελευταία 2 χρόνια. Δεν έχει όμως το ηλεκτρικό, δεν έχει τέλη. Δεν ξέρω αν έχει εδώ. Όχι ακόμα. Ελλάδα. Όχι ακόμα. Μ' αρέσει το τρόπο που σκέφτεσαι. Το συγκεκριμένο αυτοκίνητο δεν έχει service. Το ρεύμα είναι πολύ φθηνό. Οπότε σου βγαίνει οικονομικά να έχει ηλεκτρικό αυτοκίνητο. Μπορείς να φορτίσεις επίσης παντού. Παντού μιλάμε από το σούπερ μάρκετ μέχρι από το σπίτι μέχρι γυμναστήριο. Οπουδήποτε σταματήσεις. Το βάζεις. Έχει σίγουρα τουλάχιστον 8 θέσεις για ηλεκτρικό αυτοκίνητο.